Το βίντεο. Πάμε. Άσκα μασκουλάρ, μαμπρακάτ, μασκολάτ, σου πάει να μαντούς το αυτό... Δεν κάνετε ρε φίλε. Δεν το αγάπησατε ρε μαλάκα. Του γράφω ρε, τώρα ακόμα. Σου πάει να μαντούς la scuola. Απ' την αρχή. Όλο. Άσκα μασκουλάρ, μαμπρακάτ, μασκολάτ, σου πάει να μαντούς το la scuola. Άλλη μία. Έλα. Άσκα μασκουλάρ, Όχι, μαμπρακάτ, άκου, μασκολάτ. θα πεις. Ο σκύλος μου σήμερα αφηδίστηκε. Κατσέλου meu s-a putut azi. Cățelul meu s-a sinucis azi. Όλο μαζί και ωραία ρε μαλακά. Cățelul meu l-a... Πώς το είπα πριν?